φωτιά, μια ματιά μες στο σκοτάδι ανάβει και χάνεται ξανά. Και άψογης αισθητικής. Είδη υγιεινής, μπανιέρες απλές και υδρομασάζ του ομίλου Ideal Standard σε ποικίλα σχέδια για κάθε ανάγκη. Μπαταρίες Γκρόχε, νεροχύτες Κάρον και Φράγκε. Αφή Ιωάννου Μαχέρα. Η μεγαλύτερη συλλογή ιταλικών και ισπανικών πλακιδίων, καθώς και Φιλκεράμ Τζόνσον, που συνδυάζουν την πρωτοτυπία και την πολυχρωμία με την αντοχή και τη λειτουργικότητα. Ηλιακοί και ηλεκτρικοί θερμοσύφωνες Siemens και Elco, γύψοσανίδες και εξαρτήματα Rigips και μονοτικά υλικά Ceresit και Isomat στις καλύτερες τιμές. Αφή Ιωάννου Μαχέρα. Έκθεση 3ο χιλιόμετρο Κρανιδίου Πορτοχελίου. Τηλέφωνο 27540 29 055. Αφή Ιωάννου Μαχέρα. Ό,τι καλύτερο για τον μπάνιο σας. Ράδιο Ερμιονίδα 104,3. Η ώρα είναι 5:30. Έτοιμοι για βουτιά! Έτοιμοι! Βουτήστε κι εσείς στο πιο γεμάτο καλοκαίρι. Action on the beach. Action on the beach. Καφέ μπαρ. Εστιατόριο. Και ενοικιαζόμενα δωμάτια. Για καφέ. Αναψυκτικά. Σνακ. Σαλάτες. Πίτσες. Μακαρονάδες. Σουβλάκια. Γερμανικές πίνες. Ποτά και άλλα κόλπα. μία είναι η επιλογή. Και με τιμές. Ελάτε και θα δείτε. Συνδυάστε το ηλιοβασίλεμα και την όμορφη ατμόσφαιρα από το πρωί ως το βράδυ. Action on the beach. Στην Μπούκα Βερβερόντας. Τηλέφωνο 6949 019 664. Πόσο θα ήθελα να πηγαίναμε ένα ταξιδάκι, να βλέπαμε καινούργια μέρη, να δοκιμάσαμε άλλες σκέψεις, να ζούμε ένα παραμύθι. Έστω και για λίγο. Μπορούμε να το κάνουμε και μάλιστα για πολύ. Πώς? Θα πάμε στο μικρό Μπρουσέλ, ένα χώρο παραμυθένιο, εμπνευσμένο από τους οδοντρίες του Βελγίου, με ζεστή ατμόσφαιρα και εκλεκτά πιάτα. Λοιπόν, τι λες? Φύγαμε για το μικρό Μπρουσέλ. Βελγική, γαλλική και ελληνική κουζίνα. Σε ένα χώρο διαφορετικό από ό,τι έχετε ζήσει μέχρι τώρα. Και για τους λάτρεις των θαλασσιών. Φρέσκα μύδια κάθε Πέμπτη και Παρασκευή. Σας περιμένουμε στα μαντάκια στην Ερμιόνη. Le Petit Bruxelles. Τηλέφωνο 2754 031 980. Το πιο μεγάλο σας ταξίδι. Όταν μας καλούν, μας εμπιστεύετε.